Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι από το γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Σε λίγο για την τρίτη αγωνιστική στην κατηγορία των παιδών και το Soccer Link η ομάδα της Ελευθερούπολης θα αντιμετωπίσει το Ηράκλειο. Να ζητήσουμε προκαταβολικά συγγνώμη για τα όποια λάθη στην περιγραφή. Δυστυχώς τα παιδιά της Ελευθερούπολης δεν έχουν νούμερα στις φανέλες. Ο προπονητής των γηπεδούχων ο Γιώργος ο Πέτρου μέσα στον αγωνιστικό χώρο στην καθιερωμένη προθέρμανση των δύο ομάδων λίγο πριν το ξεκίνημα. Η ομάδα της Ελευθερούπολης με Δημήτρη Αρβανίτη κατά την εστία, Στέφανος Βασιλείου, Κλαούντιος Σκέβη, Αλέξανδρος Μήτρου, Τόλης Δράκος, Ντανιέλ Πάπα, Χάρης Καρβουνιάρης, Νίκος Μπιτσόρης, Φώτης Μεταξόπουλος και Αλέξανδρος Νεζήρης. Αυτά είναι τα παιδιά για την γηπεδούχο ομάδα που θα αγωνιστούν σήμερα κόντρα στην ομάδα του Ηρακλείου. Από την άλλη πλευρά να πούμε και τους παίκτες που βρίσκονται στον πάγκο: Κοτσόνας Μάριος, Τζαβάρας Ανέστης, Έκτορας Καμπεράη, Μιχόπουλος Γιάννης, Ανδρέας Μάρκου και Κετσετζόγλου μαζί με τον Σπανόπουλο τον Απόλλωνα. Αυτοί είναι οι παίκτες που έχει στη διάθεσή του σήμερα ο προπονητής των γηπεδούχων ο Γιώργος ο Πέτρου. Από την άλλη πλευρά η ομάδα του Ηρακλείου με την εμφάνιση που βλέπετε, την γκρίζα, οι φιλοξενούμενοι με προπονητή τον κύριο Λάζαρο Βαλερά, οι φιλοξενούμενοι με Ντούνι κατά από την εστία, Ζένελη, Σμπόκο, Γκογκορόση, Πιντιλιέ, Μπασλάρη, Αμαράλτο Σάρκα, Ντίνο, Καλαμίδα, Καλίτσα και Μουσταφά. Αυτά είναι τα παιδιά για την ομάδα του Ηρακλείου σήμερα. Η Ελευθερούπολη που θα αγωνιστεί σε ένα αγνώριμο και οικείο περιβάλλον, παίζει στην έδρα της, θέλει να φτάσει στην επικράτηση και την νίκη. Σε ένα παιχνίδι που θα ξεκινήσει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα από τώρα, εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Ένα παιχνίδι πολύ σημαντικό, ένα γειτονικό ντέρμπι ανάμεσα σε δύο ομάδες που έχουν υψηλούς στόχους στη φετινή περίοδο. Στο πορτάλ μας Soccer Link στην κατηγορία των παιδών η Ελευθερούπολη θέλει να πρωταγωνιστήσει. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει η σημερινή αναμέτρηση. Στον αγωνιστικό χώρο έχει περάσει ο διαιτητής. Εμείς θα τα πούμε περίπου σε 2 με 3 λεπτά με την έναρξη αναμέτρηση από το γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Για να ξεκινήσει η αναμέτρηση, στη σέντρα οι φιλοξενούμενοι. Ο Φίβος ο Καλίτσας. Τι ώρα παίζουμε το... 3 ώρα είπα. Το άλλο ρε, το παιδικό. Τώρα 12 η ώρα παίζει. Α, 12 στα Βερνίσια. Ναι. Όχι 12, παίξανε τότε. Παίξανε. Το πρώτο. 10 παρατέταρτο παίξανε. Πόσο έφερε. Δεν ξέρω. Βλέπουμε τον διαιτή, τον κύριο Δημήτρη Παπουτσί, να ετοιμάζεται να σφυρίξει την έναρξη αναμέτρησης εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Το παιχνίδι μόλις ξεκίνησε. Έλα, πάμε. Οι παίκτες του Ηρακλείου με τον Μπασλάρη και τον Πιντιγέ άλλαξαν την μπάλα, πιέζουν ψηλά με τον Ντανιέλ Πάπα. Οι παίκτες Ελευθερούπολης ήρθε σε βοήθεια και ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης. Το πλάγιο είναι το κέρδος για το Ηράκλειο από την αριστερή πλευρά, το οποίο θα εκτελεστεί από τον Δημήτρη τον Σμπόκο, τον αριστερό ακραίο αμυντικό της ομάδας του Ηρακλείου, να μαζεύει την μπάλα και να ετοιμάζεται για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Σμπόκος θα χάσει μια μονομαχία από τον Πάπα, τον Φώτο Μεταξόπουλο, συγγνώμη, αυτός κέρδισε το φάουλ. Θα πάει ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης και να αναλάβει, να εκτελέσει με κοντινή πάσα, δίνοντας την μπάλα στον Στέφανο τον Βασιλείου. Ο δεξιός ακραίος αμυντικός των γηπεδούχων έβγαλε την παράλληλη σέντρα. Η μπάλα που μακρύνεται. Έχουμε τώρα τον Τόλι, τον Δράκο, τον υψηλό κεντρικό αμυντικό των γηπεδούχων να κερδίσει μια μονομαχία λίγο νωρίτερα. Δρυμονίτης από την δεξιά πλευρά με το ανάποδο πόδι γύρισε την μπάλα πίσω στον Αποστόλη τον Δράκο. Παράλληλη παλιά για τον Αλέξανδρο τον Μήτρου. Ο Μήτρου αριστερά για τον Σκέβη. Ο Κλάουντου Σκέβη από τα αριστερά και ο Στέφανος. Είδαμε την πάσα από το Χάρη τον Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης που θα πρέπει να λάβει αρκετές πρωτοβουλίες στο χώρο του κέντρου για να περάσει μπάλα μπροστά. Να τώρα οι παίκτες της Ελευθερούπολης σε μια προσπάθεια με τον Πάπα να μην μπορεί να περάσει την μπάλα στον Νίκο τον Πιτζόρη που παίζει στην κορυφή της επίδεσης. Μια προβολή από τον Σκέβη λίγο νωρίτερα. Οι παίκτες του Ηρακλείου κέρδισαν την μπάλα με τον Μουσταφά να γυρίσει την μπάλα πίσω στον Σμπόκο, ο οποίος θα διώξει την μπάλα. Κερδισμένος ο Στέφανος ο Βασιλείου σε μια μονομαχία κοντά στη έδρα του γηπέδου. Ο Μουσταφά θα βάλει επικίνδυνα το πόδι του, διεκδικώντας την μπάλα από τον Αλέξανδρο τον Δρυμονίτη. Το κέρδος για την γηπεδούχο ομάδα είναι το φάουλ. Λίγα μέτρα πάνω από τη σέντρα του γηπέδου. Στέφανος Βασίλειο ετοιμάζει να το εκτελέσει καλοτραβηγμένα. Η μπάλα θα περάσει για να δούμε τον Πιτζόρη, ο οποίος επιχειρεί να κοντρολάρει την μπάλα, δεν τα καταφέρνει. Η μπάλα κατέληξε στον goalkeeper του Ηρακλείου,
τον Δημήτρη τον Ντούνη, ο οποίος θα κάνει και το βολέι για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Κερδισμένος ο Αποστόλης ο Δράκος, ο υψηλός όμως κεντρικός αμυντικός, η μπάλα στον Χάρη τον Καρβουνιάρη. Ο επιτελικός μέσος των γηπεδούχων διεκδικεί την μπάλα. Μουσταφά θα κάνει τη λάθος πάσα. Αλέξανδρος Μήτρου, Καρβουνιάρης Χάρης και τώρα η μπάλα στον Φώτο Μεταξόπουλο. Άλλαξε την μπάλα για τον Εζήρη. Να τώρα ο Μπιτζόλης καθυστερεί. Τελικά οι παίκτες του Ηρακλείου κατάφεραν να έχουν επιστρέψει πίσω στην άμυνά τους και να διώξουν την μπάλα. Η Ελευθερούπολη που έχει μια πρωτοβουλία των κινήσεων σε αυτά τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης. Η μπάλα στον Νεζήρη. Ο Νεζήρης από την αριστερή πλευρά επιχειρεί να ξεφύγει, τα καταφέρνει. Πολύ καλή προσπάθεια, να δούμε αν θα καταφέρει όμως να βγάλει και την παράλληλη σέντρα. Η μπάλα για τον Φώτο Μεταξόπουλο, αυτός κατάφερε να ξεφύγει από το pressing των αντιπάλων του, όμως η παλιά του δεν ήταν καλή στη συνέχεια. Το κέρδος είναι το πλάγιο αυτό για την γηπεδούχο ομάδα. Είναι δυνατόν να μην έχει πάρει. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο για την ομάδα της Ελευθερούπολης με τον Νεζήρη να το εκτελεί. Επίσημοι αγώνες τι εννοείς? Η μπάλα από την αριστερή πλευρά. Για να δούμε τώρα τον Φώτο Μεταξόπουλο, ο οποίος επιχείρησε την παράλληλη σέντρα. Η ευκαιρία για την Ελευθερούπολη, το σουτ. Χαμένη ευκαιρία με τον Αλέξανδρο Δρυμονίτη εδώ. Με ένα σουτ έξω από τη μεγάλη περιοχή, να μην μπορεί να ανησυχήσει τον αντίπαλο goalkeeper. Όχι για να πέσει και μπάλα. Σε ποιον τα πάτε αυτά? Θα έχουμε τον goalkeeper της ομάδας του Ηράκλειου τώρα να πηγαίνει για να μαζέψει την μπάλα, τον Δημήτρη Ντούνη. Δεν είναι τελευταίο παιχνίδι που κάνουν. Δεν ξέρω τι θα κάνετε. Πάρτε εμφάνιση. Διαφορετικά δεν πρόκειται να πάρει κανένας μία. Θα ξεσηκώσω τους γονείς όλους. Τέλος. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί τώρα από τον Ντούνη. Απομάκρυνε την μπάλα ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης. Η μπάλα η οποία θα φτάσει στον Φώτο Μεταξόπουλο. Μεταξόπουλος για τον Δρυμονίτη. Ο Δρυμονίτης από δεξιά βρήκε στήριγμα στον Στέφανο τον Βασίλειο. Αυτός θα βγάλει τη σέντρα. Η μπάλα που θα βρει στην πλάτη του Μουσταφά. Ένα πλάγιο που κερδίζουν οι γηπεδούχοι που έχουν ξεκινήσει σαφώς πιο επιθετικά τον αγώνα. Η Ελευθερόπουλη που βγάζει πάθος στον αγωνιστικό χώρο σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Έχει μια πρωτοβουλία των κινήσεων. Ένα πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε από τον Στέφανο τον Βασιλείου. Επιχειρεί ο Χάρης ο Καρβουγιάννης να κρατήσει την μπάλα στα πόδια. Η μπάλα πίσω στον Στέφανο τον Βασιλείου. Φώτης Μεταξόπουλος δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Πιέζουν ψηλά την άμυνα των φιλοξενούμενων οι γηπεδούχοι. Η μπάλα έφυγε όπως από τον Σμπόγκο. Ο Μάκνης στη συνέχεια Αποστόλης ο Δράκος. Ξανά οι γηπεδούχοι με τον Νίκο τον Πιτζόρι επιχείρησαν να κερδίσουν την μπάλα και να φάουλ σε πολύ καλό σημείο. Ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης θα πάει για να το εκτελέσει το στημένο αυτό. Ένα φάουλ με τον Αλέξανδρο Δρυμονίτη, προωθούνται οι γηπεδούχοι. Ένα φάουλ με τον Αλέξανδρο Δρυμονίτη, το οποίο θα εκτελέσουν οι γηπεδούχοι σε λίγο. Αλέξανδρος Δρυμονίτης θα εκτελέσει το φάουλ αυτό, καλοτραβηγμένο. Η μπάλα θα πάει. Μεγάλη επέμβαση από τον goalkeeper του Ηρακλείου εδώ, τον Εντούνη, ο οποίος κατάφερε σωστά τοποθετημένος μπροστά από την αιστεία του να μπλοκάρει την μπάλα. Η Ελευθερούπολη έχει ξεκινήσει πολύ καλά τον αγώνα ο Μήτρου, ο οποίος πέρασε την μπάλα στον Τόλι το Δράκο, το κεντρικό αμυντικό δίδυμο της Ελευθερούπολης, κέρδισαν την μπάλα. Αλέξανδρος Δρυμονίτης περνάει την μπάλα για τον Στέφανο τον Βασιλείου. Πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας από τους παίκτες της Ελευθερούπολης. Ο Βασιλείου ψάχνει ένα στήριγμα, το βρίσκει στον Δρυμονίτη. Ο Δρυμονίτης πολύ καλός χειριστής της μπάλας, αριστεροπόδαρος. Μια κόντρα τώρα που δεν ευνοεί τον Δρυμονίτη, που έγινε η μπάλα που βρήκε τελευταία φορά των παίκτων γηπεδούχων. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελέσουν σε λίγο οι παίκτες του Ηρακλείου. Πέμπτο λεπτό στην αναμέτρηση εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας, Ελευθερούπολη Ηράκλειο στο 0-0. Ένα πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε. Προσπάθησε ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης να πιέσει. Η μπάλα στους παίκτες της Ελευθερούπολης κέρδισαν την μπάλα με τον Δρυμονίτη. Ο Αποστόλης ο Δράκος την ελέγχει. Ο Δράκος ο οποίος ετοιμάζεται να περάσει την παράλληλη παλιά για το σημείο που κινείται ο Νεζήρης από την αριστερή πλευρά. Η μπάλα θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Το πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο για το Ηράκλειο με τον Ζένελη, ο οποίος καλύπτει τη δεξιά πλευρά των φιλοξενούμενων σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Ένα γέμισμα που έγινε από τον Εντίνο.
Προσπαθεί ο Φώτης ο Μεταξόπουλος από την αριστερή πλευρά. Κερδίζει ένα φάουλ η γηπεδούχος ομάδα. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο με τους παίκτες του Γιώργου του Πέτρου να προωθούνται σιγά σιγά. Αλέξανδρος Δρυμονίτης θα πάρει την πρωτοβουλία να το εκτελέσει αυτό το στημένο. Κατεβάζει μορφά την μπάλα ο Χάρης ο Καρβουνιάρης. Περνάει την μπάλα. Ο Καρβουνιάρης ο οποίος θα κάνει και το σουτ και θα μπλοκάρει την μπάλα. Ο γκολκίπερ του Ηρακλείου. Ο Ντούνης σε αυτή την προσπάθεια με αυτό το μακρινό σουτ από τον Χάρη τον Καρβουνιάρη, ο οποίος επιχείρησε. Δεν μπόρεσε να προλάβει την μπάλα ο Στέφανος ο Βασιλείου. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο για την ομάδα του Ηρακλείου από την αριστερή πλευρά με τον Σμπόγκο. Γυρίζει πίσω και ο Ντάνιελ Πάπα, ο ακραίος μέσος των γηπεδούχων. Δημήτρης Σμπόκος το εκτελεί δίνοντας την μπάλα στον Μπασλάρη, τον αμυντικό μέσο των φιλοξενούμενων. Σμπόκος ο οποίος ξεφεύγει εντυπωσιακά. Περνάει και μια κάθετη παλιά σε θέση offside, έχουν υποδειχτεί νωρίτερα οι παίκτες του Ηρακλείου που ήταν πιο μπροστά. Ο Χρήστος ο Καλαμίδας από τον αντίπαλό του. Θα έχουμε τώρα το ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Αποστόλη Δράκο να περνάει την μπάλα δεξιά για τον Στέφανο τον Βασιλείου. Βασιλείου κάνει μια προσπίση, κρατάει την μπάλα στα πόδια παρά την πίεση των αντιπάλων του. Μια μπαλιά από τον Δρυμονίτη για τον Τόλη τον Δράκο. Αυτός βρήκε στήριγμα στον Μήτρου. Ο Μήτρου αριστερά την μπάλα για τον Κλάουντιο Σκέβη. Η μπάλα ξανά στον Αλέξανδρο τον Μήτρου. Ο Μήτρου για τον Δρυμονίτη τον Αλέξανδρο που έκανε μια κάθετη παλιά από τον άξονα. Παλεύει ο Πάπα διεκδικώντας την μπάλα. Η μπάλα στους παίκτες του Ηρακλείου. Για να δούμε τώρα τους φιλοξενούμενους. Τρέχει ο Πάπα τώρα για να πιέσει ψηλά τον Σμπόκο, ο οποίος κατάφερε να κρατήσει την μπάλα στα πόδια και να ξεφύγει. Ένα φάουλ το οποίο έχουν κερδίσει οι παίκτες του Ηρακλείου αρκετά μέτρα πάνω από τη σέντρα του γηπέδου. Ο διαιτητής που δείχνει την παράβαση. Το φάουλ το οποίο θα εκτελεστεί από τον Σμπόκο. Δεκάλεπτο συμπληρωμένο στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Το 0-0 διατηρείται αυτό το γειτονικό ντέρμπι ανάμεσα στην Ελευθερούπολη που αντιμετωπίζει το Ηράκλειο σήμερα στην προσπάθεια της να φτάσει στη νίκη, η ομάδα του Γιώργου του Πέτρου. Δημήτρης Αρβανίτης μαζεύει την μπάλα και ετοιμάζεται να κάνει το βολέι για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα η οποία θα σκάσει στον αγωνιστικό χώρο. Σμπόκος θα διώξει πρώτος με το κεφάλι, έρχεται ο Φώτης ο Μεταξόπουλος να την κατεβάσει όμορφα και τώρα ετοιμάζεται από την δεξιά πλευρά και στήριγμα στον Δρυμονίτη. Δρυμονίτης για τον Χάρη τον Καρβουνιάρη που ξεμαρκάρεται. Καρβουνιάρης στριφογυρνά, βρίσκει στήριγμα στον Μήτρου που προωθείται, τον κεντρικό αμυντικό των γηπεδούχων. Η παλιά που έγινε για τον Νίκο τον Πιτζόρη, τον επιθετικό των γηπεδούχων. Η μπάλα που απομακρύθηκε από τους παίκτες του Ηρακλείου. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί αργά αργά από τους φιλοξενούμενους από τα δεξιά με τον Ζένελη. Για να δούμε τώρα τον Μήτρου να διώχνει σε πρώτο χρόνο την μπάλα. Η μπάλα για τον Χάρη του Καραβουνιάρη που έχει βγει στα πλάγια. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κλάουντιο Σκέβη. Για να δούμε τώρα από την αριστερή πλευρά τον Φώτο Μεταξόπουλο να θέλει να ξεφύγει. Πολύ καλή προσπάθεια, ευκαιρία τώρα για την Ελευθερούπολη. Ένα σούτε κακό θα λέγαμε. Κακό το τελείωμα από τον Νίκο τον Πιτζόρη, ο οποίος σήκωσε ψηλά την μπάλα, δεν κατάφερε να σημαδέψει σωστά και να απειλήσει τον αντίπαλο γκολκίπερ τον Ντούνη. Στα τελειώματα έχουν θέμα σε αυτά τα πρώτα λεπτά οι γηπεδούχοι και ενώ κυκλοφορούν καλά την μπάλα. Δεν σου είπα, δεν πρόκειται να φέρω €1. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί. Α, έτσι θα πάμε τώρα. Η μπάλα για τον Κλάουντιο Σκέβη. Ο Σκέβη με την μπάλα στα πόδια. Για τον Χάρη τον Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης ο οποίος κρατάει την μπάλα στα πόδια, θα την γυρίσει πίσω. Για τον Σκέβη που βγάζει στη σέντρα. Η προσπάθεια των γηπεδούχων, η ευκαιρία τώρα. Για να δούμε τώρα αν θα γίνει το σούτ. Πίεσαν οι παίκτες της Ελευθερούπολης. Δεν μπόρεσε ο Μπιτζόρης, έχει νωρίτερα
σπρώξει στην προσπάθειά του να μπορέσει να ξεπεράσει τον Γκουγκορόση, τον κεντρικό αμυντικό του Ηρακλείου, με αποτέλεσμα να δώσει ο διαιτητής αυτό το επιθετικό φάουλ. Ένα φάουλ το οποίο εκτελείται γρήγορα. Η ομάδα του Ηρακλείου που θέλει να βγει από το καβούκι της, όμως γρήγορα και αποτελεσματικά λειτουργεί σε αμυντικό κομμάτι η ομάδα της Ελευθερούπολης. Η μπάλα γύρισε πίσω στο Δημήτρη τον Αρβανίτη. Αυτός έψαξε να βρει στήριγμα στο Στέφανο τον Βασίλη που κατέβασε όμορφα την μπάλα, ξέφυγε από το μαρκάρισμα των αντιπάλων του. Είδαμε τον Τριμονίτη να προλαβαίνει την μπάλα πάνω στην πλάγια γραμμή. Τριμονίτης ο οποίος έψαξε να βρει τον Εφώτο Μεταξόπουλο, αφού γλίστρισε πρώτα ο Πάπα, η μπάλα από το Μεταξόπουλο για τον Χάρη τον Καρβουνιάρη. Τελικά ο Νίκος, ο Μπιτζόρης άφησε την μπάλα τώρα στον Καρβουνιάρη, συνδυάζονται οι γηπεδούχοι. Η μπάλα για τον Αλέξανδρο Τριμονίτη, για να δούμε τον Τριμονίτη, ο οποίος ξεφεύγει, θα κάνει ένα μακρινό αδύναμο σουτ, κανένας κίνδυνος για την εστία του γκολκίπερ του Ηρακλείου. Πήρε την πρωτοβουλία ο Τριμονίτης να κάνει ένα σουτ από μακριά, όμως δεν ήταν ικανό το σουτ αυτό που έκανε, να απειλήσει τον αντίπαλο γκολκίπερ. Η μπάλα θα φύγει από τον Αλέξανδρο τον Μήτρου, η μπάλα απομακρύνεται στη συνέχεια από τον Αποστόλη τον Δράκο. Με το κεφάλι υψηλός όμως η κεντρικός αμυντικός των γηπεδούχων γυρίζει την μπάλα ψύχρεμα πίσω στο Δημήτρη τον Αρβανίτη. Όλα αυτά και ενώ σε λίγο θα σπηλώσουμε το πρώτο τέταρτο στο πρώτο ημίχρονο. Η Ελευθερούπολη που έχει μια πρωτοβουλία των κινήσεων αλλά δεν έχει καταφέρει να σκοράρει. Τώρα είδαμε τον Μπιτζόρη να τρέχει να πιέζει, η μπάλα γύρισε πίσω. Με τα πόδια απομάκρυνε την μπάλα ο γκολκίπερ της ομάδας του Ηρακλείου, ο Δημήτρης ο Ντούνης. Ξανά οι γηπεδούχοι συνδυάζονται όμορφα. Φώτης Μεταξόπουλος που έχει την ευκαιρία τώρα. Καθυστέρησε, θα κάνει την τρίπλα, τα χάλασε εδώ. Δεν έκανε την πάσα σε πρώτο χρόνο. Η μπάλα αριστερά στον Χάρη τον Καρβουνιάρη, ο οποίος θα κάνει την παράλληλη σέντρα. Μεγάλη φάση, χαμένη ευκαιρία. Από 2 μέτρα δεν μπόρεσε ο Νίκος ο Μπιτζόρης να σημαδέψει σωστά με το κεφάλι. Σε αυτή την εξαιρετική παράλληλη σέντρα του Καρβουνιάρη ο Μπιτζόρης αστόχησε απέναντι από τον Ντούνη. Η πιο χαρακτηριστική ευκαιρία των γηπεδούχων για να σκοράρουν σήμερα. Όλα αυτά και να έχουμε ξεπεράσει το πρώτο τέταρτο στην αναμέτρηση, 16ο λεπτό. Ο Γιάννης ο Μιχόπουλος είναι αυτός ο οποίος θα περάσει το παιχνίδι στη θέση του Μπιτζόρη και θα έχουμε αλλαγή. Εσωτερικές αλλαγές θα έχουμε πλέον, αφού ο Μπιτζόρης έπεσε στην κορυφή της επίθεσης. Είδαμε τον Πάπα να περνάει την μπάλα παράλληλα. Πρόλαβε την μπάλα ο Στέφανος ο Βασίλειου, ξέφυγε εντυπωσιακά. Πήρε την εσωτερική, κρατάει την μπάλα στα πόδια. Δεν έχει κάποια βοήθεια. Από εκεί θα βγάλει την παράλληλη σέντρα, η μπάλα στο ύψος του πέναλτι. Και να δούμε τώρα αν θα γίνει το σούτ που έψαξαν οι γηπεδούχοι. Μια σέντρα σούτ από τον Αλέξανδρο Δρυμονίτη, την μπάλα που κατέληξε στον γκολκίπερ της ομάδας του Ηρακλείου. Δεν απειλήσε ο Δρυμονίτης. Σε αυτή την σέντρα σούτ που έκανε από πολύ μακρινή απόσταση. Μπλόκαρε την μπάλα ο Ντούνης. Είναι καλή η εμφάνιση των γηπεδούχων που έχουν βγάλει φάση σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Έχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων. Η μπάλα στο Χάρη τον Καρβουνιάρη, ο οποίος ξέφυγε εντυπωσιακά. Για να δούμε. Τώρα δεν μπόρεσε εδώ ο Φώτης ο Μεταξόπουλος μετά την πάσα από τον Καρβουνιάρη να κάνει το σουτ σε πρώτο χρόνο. Οι παίκτες του Ηρακλείου που βγαίνουν στην κόντρα. Τόλης Δράκος εξαιρετικός στα αμυντικά του καθήκοντα, διάβασε τη φάση, παρενέβη την τελευταία στιγμή. Και τώρα ο Ντανιέλ Πάπα που θέλει να ξεφύγει, δεν τα καταφέρνει. Ο Πάπα να ξεπεράσει το Σμπόκο, ο Σμπόκος θα βάλει έξυπνα το σώμα, θα κερδίσουν οι γηπεδούχοι το πλάγιο όμως. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο για την ομάδα της Ελευθερούπολης. Με τον Ντανιέλ Πάπα να αφήνει την μπάλα στον Στέφανο τον Βασιλείου για να εκτελέσει το πλάγιο αυτό. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από την δεξιά πλευρά, όπως κινούνται οι παίκτες της Ελευθερούπολης. Μια πρώτη κεφαλιά από τον Φώτο Μεταξόπουλο στην προσπάθειά του να κατεβάσει την μπάλα. Μεταξόπουλος έκανε το κάτι παραπάνω και πάλι έχασε την μπάλα. Και τώρα η ομάδα του Ηρακλείου θέλει να βγει μπροστά σε ένα παιχνίδι που δείχνουν να το ελέγχουν οι γηπεδούχοι, αλλά δεν έχουν καταφέρει να σκοράρουν. Και αυτό είναι το σημαντικό στο ποδόσφαιρο, να πετυχαίνεις γκολ. Να ο Νεζίρης από την αριστερή πλευρά, ξεφεύγει, περνάει μια παλιά πολύ δυνατή για τον Καρβουνιάρη, κέρδισε αυτός την κόντρα, έτρεξε. Αν είδαμε καλά ο Μιχόπουλος να διεκδικήσει την μπάλα, δυστυχώς δεν έχουν νούμερα στις φανέλες οι παίκτες της Ελευθερούπολης.
Μια κεφαλιά πάσα από τον Ενεζήρη. Έχουμε τώρα τον Δρυμονίτη που έχει μεταφερθεί από την αριστερή πλευρά. Δεν μπόρεσε να κερδίσει μια μονομαχία. Κόντρες ευνοούν τους παίκτες του Ηρακλείου. Είδαμε τον Καλίτσα. Πέρασε και ο Τζαβάρας από την αριστερή πλευρά από ό,τι βλέπουμε. Ο Μουσταφά θα χάσει την μπάλα. Ο Τζαβάρας την ελέγχει. Για να δούμε τώρα τους παίκτες του Ηρακλείου. Το Ηράκλειο που δεν έχει κάνει υποψία ευκαιρία σε αυτό το πρώτο ημίχρονο και ενώ σε λίγο θα συμπληρώσουμε το 19ο λεπτό. Κακή σέντρα που βγήκε παράλληλα από τη δεξιά πλευρά από τον Ζένελη. Κανένας κίνδυνος για τον Δημήτρη τον Αρβανίτη, ο οποίος θα δώσει την μπάλα στους συμπαίκτες του. Είδαμε τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Βλέπουμε τον Χάρη τον Καρβουνιάρη από την αριστερή πλευρά. Ο Νεζήρης με τον Τζαβάρα προσπαθούν να συνδυαστούν. Ξεφεύγει ο Νεζήρης μετά την πάσα του Τζαβάρα. Ο Νεζήρης που πάει να τα κάνει όλα μόνος του, ξεφεύγει εντυπωσιακά. Δεν ξέρουμε αν θα μπορέσει να κερδίσει κάτι. Κοντά στη μέση του κόνε προλαβαίνει την μπάλα. Η μπάλα στον Μεταξόπουλο, πολύ μεγάλη ευκαιρία τώρα και η μπάλα θα πάει. Μεγάλη επέμβαση φίλες και φίλοι. Δεν έσπασε την μπάλα για το σημείο του πέναλτι. Για τον Ντανιέλ Πάπα. Ο Φώτης ο Μεταξόπουλος πήρε την πρωτοβουλία πάνω του να κάνει το ζούτ με αποτέλεσμα να μπλοκάρει την μπάλα. Ο τερματοφύλακας του Ηρακλείου, ο Ντούνης, σε μια ακόμα σημαντική ευκαιρία για την Ελευθερούπολη. Βλέπετε τον Βασιλείου να δίνει μάχες, να διεκδικεί την μπάλα από τον Μουσταφά που τον περνάει τουλάχιστον ένα κεφάλι. Μουσταφά με την μπάλα στα πόδια, κρατάει την μπάλα παρά την πίεση που ασκεί ο Στέφανος ο Βασιλείου. Την μπάλα πίσω στον Μπαζλάρη. Κίνηση των παιχτών του Ηρακλείου να συνδυαστούν, δεν τα κατάφεραν. Εξαιρετική προσπάθεια τώρα από τον Χάρη του Καρουνιάρη που κάνει μια έξοχη παλιά από τον άξονα. Έξοχη προσπάθεια, η παλιά στο κενό χώρο για τον Εζήρη που είναι γρήγορος, να δούμε αν θα μπορέσει να διεκδικήσει την μπάλα. Το πλάγιο είναι το κέρδος για την ομάδα της Ελευθερούπολης από την αριστερή πλευρά. Ένα γκολ που ψάχνουν οι γηπεδούχοι και εφόσον το πετύχουν σίγουρα θα παίξουν καλύτερο ποδόσφαιρο. Δικαιολογημένα έχουν το άγχος που τους διακατέχει στις προσπάθειές τους. Ένα πλάγιο από τον Τζαβάρα από την αριστερή πλευρά το οποίο εκτελέστηκε. Καρβουνιάρης Χάρης, πίσω η μπάλα για τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Η μπάλα πίσω στον Αποστόλη τον Δράκο. Σε ένα πολύ καλό παιχνίδι που παρουσιάζουν σε αυτό το πρώτο ημίχρονο οι παίκτες Ελευθερούπολης. Σε ένα σούτ από πολύ μακριά από τον Στέφανο τον Βασιλείου. Επιχείρηση να ευνηδιάσει. Τον αντίπαλο γκολκίπερ δεν τα κατάφερε. Ο δεξιός ακραίος αμυντικός των γηπεδούχων. Το βόλε που θα γίνει. Η μπάλα θα απομακρυνθεί από τον Αλέξανδρο Δρυμονίτη. Με το κεφάλι. Θα κόψει την μπάλα. Σωστά τοποθετημένος και πάλι ο Απόστολος ο Δράκος. Υψηλός όμως κεντρικός αμυντικός των γηπεδούχων. Διεκδικεί την μπάλα στον αέρα με τον Στέφανο τον Βασιλείου να δίνει μάχες. Η μπάλα για τον Μουσταφά. Βάζει έξω με το σώμα του ο Στέφανος του Βασιλείου. Θα χάσει μια μονομαχία και τώρα καταδιώκει τον αντίπαλό του. Μουσταφά με την μπάλα στα πόδια. Πήγε γρήγορα. Κάλυψε τους χώρους από την αριστερή πλευρά. Ο Αποστόλης ο Δράκος. Δεν μπόρεσε ο Μουσταφά να φανεί επικίνδυνος για την αιστεία του Δημήτρη του Αρβανίτη. Είναι σαφώς καλύτερη εικόνα που βγάζει στον αγωνιστικό χώρο οι παίκτες Ελευθερούπολης. Το μόνο που λείπει από τους παίκτες του Πέτρου σε αυτό το πρώτο ημίχρονο είναι το γκολ που θα αλλάξει τα δεδομένα στο παιχνίδι. 20 λεπτό συμπληρωμένο. Εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνία Ελευθερούπολη Ηράκλειο στο 0-0. Η μπάλα για τον Χάρη τον Καρβουνιάρη. Πόσο περνάει η ώρα. Παίρνει αρκετές πρωτοβουλίες στο χώρο του κέντρου. Μια κόντρα που έγινε. Η μπάλα η οποία κατέληξε στους παίκτες του Ηρακλείου. Για να δούμε τώρα. Φιλοξενούμενοι. Επιχείρησαν να συνδυαστούν. Μια μπαλιά από τον Καλίτσα. Μια σέντρα που βγήκε από τα δεξιά. Ο Τζαβάρας τρέχει και πιέζει. Με το κεφάλι η μπάλα θα φύγει. Βλαβαίνουν την μπάλα οι γηπεδούχοι με τον Τζαβάρα από την αριστερή πλευρά. Δυνατές μάχες ήρθε ο Εμίλιος ο Ζένελη να κερδίσει την μπάλα. Μεγάλη επέμβαση από τον Δημήτρη τον Αρβανίτη. Σε 2 χρόνους θα μαζέψει την μπάλα. Ένα επικίνδυνο που έγινε από τους παίκτες του Ηρακλείου.
γκολκίπερ της Ελευθερούπολης πολύ σταθερός. Κατάφερε να μπλοκάρει την μπάλα μετά από αρκετή ώρα. Θα λέγαμε έκαναν ένα επικίνδυνο μακρινό σουτ οι παίκτες του Ηρακλείου. Άρα ήταν σωστά τοποθετημένος μπροστά από την αιστεία του ο γκολκίπερ των γηπεδούχων, ο Δημήτρης Αρβανίτης, και μπλόκαρε την μπάλα. Σε 2 χρόνους ένα πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε από τον Σμπόκο. Μια κάθε την παλιά από τον Μπασλάρη. Το πλάγιο είναι το κέρδος για την ομάδα του Ηρακλείου. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Σμπόκο από την αριστερή πλευρά, όπως κινούνται οι παίκτες του Ηρακλείου σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. 23ο λεπτό στην αναμέτρηση. Σμπόκος ψάχνει στήριγμα με το κεφάλι, ο Δρυμονίτης θα διώξει. Η μπάλα στο Φώτο Μεταξόπουλο, αυτός με τη σειρά του για τον Πάπα. Ο Πάπα για τον Δρυμονίτη, δεν κατάφεραν οι γηπεδούχοι να συνδυάσουν σωστά. Κερδίζει την μπάλα, παλικαρίσιο τρόπο. Στέφανος Βασιλείου, η μπάλα στον Πάπα. Συνδυάζονται οι γηπεδούχοι, παράλληλη παλιά του Πάπα για τον Φώτο Μεταξόπουλο. Μεταξόπουλος με την μπάλα στα πόδια. Μεταξόπουλος θέλει να ξεφύγει. Πέρασε μια κάθε την παλιά, παρεμβαίνουν εκεί παίκτες του Ηρακλείου. Και τώρα έχουμε τους φιλοξενούμενους να θέλουν να φύγουν στην κόντρα. Για να δούμε τώρα. Γύρισε γρήγορα όπως ο Λισοδράκος, έχοντας και τη βοήθεια του Στέφανου του Βασιλείου. Η άμυνα των γηπεδούχων που στέκεται πολύ καλά στον αγωνιστικό χώρο, σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Υπάρχει αλληλοκάλυψη. Στα μαρκαρίσματα η μπάλα έχει βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, δεν μπόρεσαν οι παίκτες του Ηρακλείου να φανούν επικίνδυνοι. Πίεσε ο Βασίλειος Στέφανος, τον αντίπαλό του, τον Μουσταφά. Η μπάλα πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου με τον Αρβανίτη να ετοιμάζεται. Θα μαζέψει την μπάλα για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Το 0-0 είναι το αποτέλεσμα που διατηρείται από το ξεκίνημα. Η Ελευθερούπολη που είχε ευκαιρίες κυρίως με τον Πιτζόρι και τον Μεταξόπουλο στο πρώτο ημίχρονο, δεν μπόρεσαν οι γηπεδούχοι να τις μετατρέψουν σε γκολ. Η μπάλα στον Χάρη τον Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης που θα κάνει την μακρινή παλιά, ψάχνοντας τον Εζήρη. Ο Εζήρη είναι γρήγορος, τρέχει, πιέζει, διεκδικεί την μπάλα και το πλάγιο είναι το κέρδος για την ομάδα του Γιώργου του Πέτρου, που ψάχνει ένα γκολ στο πρώτο ημίχρονο, θέλοντας να αποκτήσει το προβάδισμα. Δεν τα έχει καταφέρει. Ένα πλάγιο με τον Ανίσο Τζαβάρα. Η μπάλα πίσω στο Χάρη του Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρη ελίσσεται, ξεφεύγει, πέρασε μια παλιά. Για να δούμε τώρα από την αριστερή πλευρά θα βγει παράλληλη σέντρα. Η μπάλα στο σημείο του πέναντι, κανείς παίξει Ελευθερούπολης. Εκεί που πήγε η μπάλα δεν κατάφερε να βρεθεί. Καρβουνιάρης κέρδισε πολύ όμορφα την μπάλα. Κάνει μια προσποίηση, κάνει και μια κάθε την παλιά για τον Μεταξόπουλο. Μεταξόπουλος θα χάσει την ευκαιρία να κάνει το στον πρώτο χρόνο, να απομακρύνεται και η μπάλα. Για να δούμε τώρα τον Ντάνιελ Πάπα να βάζει άσχημα το πόδι του, σήκωσε ψηλά το πόδι του ο παίκτης της ομάδας της Ελευθερούπολης, κάνοντας το φάουλ επάνω στον Σμπόκο, στην μονομαχία των δύο παικτών λίγο νωρίτερα. 25ο λεπτό σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, δεν υπάρχει σκορ. Κέρδισε και πάλι την μονομαχία ο Αποστόλης ο Δράκος. Χάρης Καρβουνιάρης για τον Εζήρη, Καρβουνιάρης ξανά, ο οποίος θα δώσει την μπάλα για τον Ανέστη τον Τζαβάρα. Πολύ καλή προσπάθεια από τον Εζήρη. Ο Εζήρης για τον Φώτο Μεταξόπουλο. Μεταξόπουλος άνοιξε πολύ την μπάλα. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Ηρακλείου από την δεξιά πλευρά. Για κάθε την παλιά που βγήκε με στόχο τον Εζήρη. Για να δούμε τώρα τον Αλέξανδρο τον Δρυμονίτη. Πολύ καλή παλιά για τον Χάρη του Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης κατάφερε να ξεφύγει από το μαρκάρισμα των αντιπάλων του. Πέρασε την μπάλα αριστερά στον Αλέξανδρο τον Δρυμονίτη. Να δούμε τώρα η ευκαιρία για την Ελευθερούπολη με τον Χάρη του Καρβουνιάρη να ξεφεύγει, να κάνει και το σουτ και η μπάλα. Πολύ μεγάλη επέμβαση, φίλες και φίλοι, εξαιρετική. Εξαιρετικό το τελείωμα από το Χάρη του Καρβουνιάρη που έκανε το δεξί βολέ. Η μπάλα που είχε κατεύθυνση στην δεξιά γωνία του Ντούνια, ο τερματοφύλακας του Ηρακλείου, έκανε εξαιρετική επέμβαση και μπόρεσε να μαζέψει την μπάλα. Έχουμε τον Τζαβάρα τώρα να μην διώχνει σωστά την μπάλα και η ομάδα του Ηρακλείου που θέλει να βγει στην κόντρα. Η μπάλα
Θα βρει τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Κερδισμένος ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης. Μια μπαλιά πολύ δυνατή. Σε ένα σημείο που δεν υπάρχει παίκτης των γηπεδούχων. Και να δούμε τώρα τον Γιάννη τον Μιχόπουλο που ελέγχει την μπάλα. Τρέχει ο Νεζίρης για να την προλάβει. Εντός αγωνιστικού χώρου έχουμε ένα πλάγιο για την γηπεδούχο ομάδα. Την ομάδα της Ελευθερούπολης που ψάχνει τρόπο να σκοράρει και να μπορέσει να μετατρέψει αυτή την υπεροχή που έχει στο παιχνίδι. Και από τα πρώτα λεπτά ένα αγώνα το οποίο θα κερδίσουν τώρα οι παίκτες του Γιώργου του Πέτρου μετά την προσπάθεια από την αριστερή πλευρά του Φώτου Μεταξόπουλου. Ένα αγώνα το οποίο θα εκτελεστεί με τον Νεζίρη. Για να δούμε τώρα σε μία από τις τελευταίες προσπάθειες των γηπεδούχων σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Εκτελέστηκε με πάσα από τον Αλέξανδρο Δρυμονίτη. Δρυμονίτης που θα βγάλει τη σέντρα, η ευκαιρία. Η μπάλα μέσα στα καρέ των φιλοξενούμενων. Και θα έχουμε νέο κόρνερ το οποίο παραχωρεί ο Μουσταφά. Ένα κόρνερ το οποίο θα φέρει αρκετό κόσμο και πάλι μπροστά από την εστία του Ντούνι. Ο Ντούνις που αποτελεί το εμπόδιο θα λέγαμε στην προσπάθεια των γηπεδούχων να σκοράρουν. Όσες φορές οι γηπεδούχοι έφτασαν πολύ κοντά στο να πετύχουν τον γκολ. Να τώρα η ευκαιρία παρουσιάζεται, μεγάλη ενέργεια και η μπάλα θα πάει. Δεν πήγε στα δίκτυα φίλες και φίλοι, απίθανη η ευκαιρία ξανά για την γηπεδούχο ομάδα. Η μπάλα από τη δεξιά πλευρά με τον Στέφανο τον Βασιλείου να ξεφεύγει. Να επιχειρεί την κάθε την παλιά, σε θέση offside υποδεικνύεται ο Ντανιέλ Πάπα για την γηπεδούχο ομάδα ξεχασμένος. Όλα αυτά στο 21ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Ελευθερούπολη Ηράκλειος ο 0-0. Η μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου, ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Στέφανο τον Βασιλείου, από τον Αλέξανδρο τον Δρυμονίτη, συγγνώμη, ο οποίος βρήκε τον Μεταξόπουλος ο οποίος κρατάει την μπάλα στα πόδια. Δεν έχει περάσει την παράλληλη σέντρα, τώρα βγάζει σέντρα, η μπάλα στα καρέ. Να δούμε το Μεταξόπουλο να θέλει να βγάλει τη σέντρα. Μεταξόπουλος κρατάει αρκετά την μπάλα στα πόδια. Και θα έχουμε τώρα τον διαιτητή να σφυρίζει για τελευταία φορά σε ένα πρώτο ημίχρονο που ολοκληρώθηκε ανάμεσα στις δύο ομάδες που βρήκε την Ελευθερούπολη και το Ηράκλειο στο 0-0. Οι γηπεδούχοι που έχουν αδικήσει θα λέγαμε τους εαυτούς τους με το ποδόσφαιρο, το πολύ καλό ποδόσφαιρο που έχουν παρουσιάσει, αλλά δεν είχαν καλά τελειώματα, δεν καταφέραν να αξιοποιήσουν τις ευκαιρίες που δημιούργησαν, με αποτέλεσμα να μην έχουν σκοράρει και να κρυθούν όλα πλέον στο δεύτερο ημίχρονο. Σε ένα πρώτο ημίχρονο που η Ελευθερούπολη ήταν σαφώς καλύτερη, είχε μεγάλα ποσοστά κατοχής της μπάλας, είχε ευκαιρίες, είχε γρήγορο ρυθμό στο παιχνίδι της, αλλά δεν κατάφερε η ομάδα του Γιώργου του Πέτρου να σκοράρει και στο ποδόσφαιρο μετράνε τα γκολ για να μπορέσεις να διεκδικήσεις την νίκη. Εμείς θα τα πούμε περίπου σε 10 λεπτά από το γήπεδο της Νέας Ιωνίας με την έναρξη του δεύτερου ημίχρονου. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας. Ελευθερούπολη, Ηράκλειο για την τρίτη αγωνιστική στην κατηγορία των παίδων για το Soccer League. Οι δύο οι ομάδες είναι ισόπαλες δίχως τέρματα. Για να δούμε, τα πάντα θα ξεκαθαρίσουν στην επανάληψη. Έγινε η σέντρα, η μπάλα από τον Αντρέα τον Μάρκου κατέληξε στον Χάρη τον Καρβουνιάρη και τώρα έχουμε την κίνηση από τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Επιχειρεί να κερδίσει την μπάλα στο βάθος από την αριστερή πλευρά ο Μπασλάρη, ο αμυντικός μέσος. Για να δούμε τώρα τους παίκτες της Ελευθερούπολης με το Φώτο Μεταξόπουλο να μην μπορεί να ξεφύγει. Η μπάλα απομακρύνεται και τώρα με το 14 πρέπει να μάθουμε το όνομα του παιδιού του Ηρακλείου. Πώς λέει το 14 βρε. Ήρθανε και κάτι παιδιά. Να ο Μπασλάρη που έκανε την πάσα ψάχνοντας τον Ισίδρο τον Σκίκο. Τσουμένης. Το 14. Πέρασε στο παιχνίδι και ο Μανώλης ο Τσουμένης με το 14 με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Φώτης Μεταξόπουλος τώρα, ο οποίος επιχείρησε την παράλληλη παλιά. Που μακρύνεται η μπάλα από τα καρέ της ομάδας του Ηρακλείου. Ο Τσουμένης εδώ, αλλά σαμουράι θα λέγαμε. Έχει βάλει και ένα
μανταλάκι στο μαλλί για να ξεχωρίζει. Για να δούμε μια σέντρα που βγήκε με στόχο τον Καλαμίδα, τον Χρήστο, ο οποίος δεν πήρε πολλές πρωτοβουλίες στον χώρο της επίδεσης για την ομάδα του Ηρακλείου. Πώς λέγεται, πώς λέγεται? Τσουμενής. Ένα φάουλ το οποίο εκτελέστηκε για την ομάδα του Ηρακλείου. Η μπάλα διεκδικείται κοντά στη σέντρα του γηπέδου. Ο Μάρκου κατάφερε να ξεπεράσει το εμπόδιο του Τσουμενή που τον πίεσε. Μάρκου, Χάρης Καρβουνιάρης τώρα, ο οποίος πάνω στην πλάγια γραμμή δεν κατάφερε να προλάβει την μπάλα. Ένα πλάγιο είναι το κέρδος για την ομάδα του Ηρακλείου με τον Εμίλιο, τον Εζένελη να το εκτελεί. Όχι, τελικά ήταν, ο Κουκορός αυτός που εκτέλεσε το πλάγιο, κεντρικός αμυντικός που βγήκε στα πλάγια. Για να δούμε τον Τσουμενή να δίνει μάχες. Η μπάλα γύρισε πίσω. Ο Αποστόλης ο Δράκος βρήκε τον Δημήτρο Αρβανίτη που απομάκρυνε την μπάλα. Δεν μπόρεσε ο Τσουμενής να ξεπεράσει τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Ο Μιχόπουλος κάνει μια έξοχη προσπάθεια από την αριστερή πλευρά. Βλέπουμε τον Μάρκου να δίνει μάχες. Η μπάλα κατέληξε στον Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης ο οποίος αλλάζει την μπάλα με τον Φώτο Μεταξόπουλο. Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης ο οποίος κρατάει την μπάλα στα πόδια. Δεν μπόρεσε να ξεπεράσει τον Κογκορόση. Τον Βασίλη τον Κογκορόση, ο οποίος έχει αλλάξει πλέον θέση. Από κεντρικός αμυντικός παίζει στην επανάληψη σε θέση δεξιού ακραίου αμυντικού. Να δούμε τον Ανδρέα τον Μάρκου που θα βγάλει μια μπάλια. Απομακρύνθηκε η μπάλα, νέο παιδί που έχει έρθει από τον πάγκο με το 16 για την ομάδα του Ηρακλείου. Το 16 πώς λέγεται βρε? Με το 16 ένα νέο παιδί που ήρθε από τον πάγκο για την ομάδα του Ηρακλείου. Βλέπουμε και τον Σκίκο στο βάθος, τον Ισίδωρο. Ένα πλάγιο με τον Έκτορα τον Καμπεράη το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα της Ελευθερούπολης σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο που τα πάντα θα κρυθούν στη λεπτομέρεια φίλες και φίλοι σε αυτό το γειτονικό ντέρμπι. Βλέπουμε και τον Σπανόπουλο, τον Απόλλωνα τον Σπανόπουλο έχει πάρει θέση στο παιχνίδι για την ομάδα της Ελευθερούπολης στην επανάληψη. Για να δούμε μια κάθετη παλιά για τον Σκίκο. Ο Σκίκος βγαίνει στα πλάγια, δεν μπόρεσε εκεί να ξεπεράσει τον Αποστόλη τον Δράκο. Ο Δράκος από τους κορυφαίους παίκτες των γηπέδων Αμφισβήτα, σε θέση κεντρικού αμυντικού. Ένα πλάγιο με τον Δημήτρη τον Εσμπόκο, το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο για την ομάδα του κυρίου Λάζαρου Βαλερά, ο προπονητής της ομάδας του Ηρακλείου. Δημήτρης Μπόκος, ο οποίος εκτέλεσε το πλάγιο. Για να δούμε τώρα από την αριστερή πλευρά τον Ισίδωρο τον Σκίκο να επιχειρεί να ξεφύγει. Παρέμβαση από τον Έκτορα Καμπεράη, το πλάγιο ξανά για την ομάδα του Ηρακλείου. Τέταρτο προς πέμπτο λεπτό στην επανάληψη. Η μπάλα η οποία είναι στα χέρια του Δημήτρη του Σμπόκου, ο οποίος εκτέλεσε το πλάγιο. Προσπάθησε ο Σκίκος να προλάβει την μπάλα να τη γυρίσει πριν αυτή πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου, έχοντας δεχτεί νωρίτερα την πίεση των αντιπάλων του. Το ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Δημήτρη τον Αρβανίτη για την γηπεδούχο ομάδα, δίνοντας την μπάλα στον Αποστόλη τον Δράκο. Η μπάλα για τον Αλέξανδρο τον Δρυμονίτη. Ξανά ο Φώτης ο Μεταξόπουλος για την γηπεδούχο ομάδα. Η Ελευθερούπολη που προσπαθεί να βγει μπροστά με το Μεταξόπουλο να κρατάει την μπάλα, να βρίσκει στήριγμα στον Σπανόπουλο. Η μπάλα θα περάσει. Για να δούμε τώρα, ευκαιρία για την Ελευθερούπολη, για να δούμε εδώ. Γύρισα, η μπάλα απομακρύνεται και τώρα έχουμε το σουτ που θα γίνει, μεγάλη επέμβαση ξανά στο σουτ του Χάρη του Καρβουνιάρη από τον Δημήτρη τον Τούνη, ο οποίος και στο πρώτο ημίχρονο ήταν εξαιρετικός κάτω από την αιστεία του, κράτησε το 0 παθητικό σε ένα διάστημα που η Ελευθερούπολη δημιούργησε φάσεις σημαντικές, όμως ο γκολκίπερ του Ηρακλείου ήταν πολύ καλός και πολύ σταθερός αναμφισβήτα. Να δούμε το Χάρη του Καρβουνιάρη σε ένα διάστημα που η Ελευθερούπολη και πάλι έχει αναλάβει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Μια πάσα κάθετα για τον Εφώτο Μεταξόπουλο. Ο Μεταξόπουλος δεν μπόρεσε πρώτο χρόνο να ξεφύγει. Δεν κατάφερε και ο Ανδρέας ο Μάρκου. Η μπάλα στον Τζαβάρα. Ο Τζαβάρας δεν σιγούρεψε την πάσα του. Παρενέβη εκεί ο Ντίνος και απομάκρυνε την μπάλα. Η μπάλα ξανά στον Αλέξανδρο τον Δρυμονή. Το πλάγιο είναι το κέρδος για την ομάδα της Ελευθερούπολης με τον Ανέστη τον Τζαβάρα. Να μαζεύει την μπάλα και να τη δίνει στον Δρυμονίτη. Δρυμονίτη θέλει να ξεφύγει, τον έκλεισε εκεί ο Ντίνος.
Απομάκρυνε την μπάλα ο Τσουμενής. Και τώρα έχουμε το 10 στην πλάτη τον Καλίτσα. Ο Τσουμενής τρέχει για να προλάβει την πάσα από τον Φίβο τον Καλίτσα. Το πλάγιο που κερδίζουν οι γηπεδούχοι μετά το λάθος των παικτών της ομάδας του Ηρακλείου. Έκτο λεπτό στην επανάληψη. Ένα παιχνίδι που έχει όλα τα στοιχεία ενός γειτονικού ντερμπι. Έχει δύναμη, έχει πάδοση, έχει ευκαιρίες. Το μόνο που απουσιάζει σήμερα είναι το γκολ, θα λέγαμε. Για να δούμε τώρα τον Τζαβάρα που επιχείρησε να περάσει την μπάλα για τον Ρημονίτη με το κεφάλι. Όπως όλοι ο Δράκος διάβασε τη φάση, κέρδισε μία ακόμα μονομαχία. Η μπάλα για τον Σπανόπουλο. Ο Σπανόπουλος ο οποίος τα διεκδικεί και κερδίζει μια μονομαχία από τον Δημήτρος Μπόκο. Η μπάλα πίσω στον Έκτορα τον Καμπεράη. Καμπεράη ξεβεύγει όμορφα. Κρατάει την μπάλα στα πόδια, πάνω στην πλάγια γραμμή όλα αυτά. Η πάσα του Καμπεράη δεν ήταν καλή όμως. Και τώρα έχουμε τον Ισίδωρο, τον Σκίκο από την αριστερή πλευρά να μην μπορεί να ξεπεράσει. Είδαμε τον Δρυμονίτη. Βλέπουμε τον Φώτο Μεταξόπουλο από τον άξονα να κάνει μια έξοχη ενέργεια. Έχουν οπισθοχωρήσει οι παίκτες του Ηρακλείου. Κέρδισε μια ακόμα μονομαχία ο Δημήτρης ο Μπόκος, ο οποίος θα διώξει την μπάλα. Βλέπετε και τα παράπονα στο βάθος από τον προπονητή του γηπέδου τον Γιώργο τον Πέτρου για κάποια βία στα λάθη που προέρχονται από το άγχος που έχουν οι γηπέδου για να φτάσουν στην νίκη. Κόντρα σε μια ομάδα με καθαρά αμυντική τακτική το Ηράκλειο. Προσπαθεί να κρατήσει το 0, παθητικό για την εστία του Ντούνι, ψάχνοντας την μεγάλη φάση στην κόντρα. Μια σέντρα τώρα που θα βγει. Η μπάλα δεν θα φτάσει στον Μάρκο, ο οποίος θα κάνει και το φάουλ επάνω στον Κογκορόση. Τον Βασίλη τον Κογκορόση, ο οποίος είχε καταφέρει να γυρίσει πίσω χώρο της άμυνας των φιλοξενούμενων και να κερδίσει μια μονομαχία. Ο Κογκορόση ο Βασίλης τώρα ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το φάουλ για λογαριασμό των φιλοξενούμενων. Πέρασε μια παλιά ο Αλέξανδρος ο Δρυμονίτης. Ο Δρυμονίτης ο οποίος θέλει να ξεφύγει ανάμεσα από δύο παίκτες της ομάδας του Ηρακλείου, διότι Μπαλοντίνος. Μια κάθε την παλιά από τον Καλίτσα. Η μπάλα η οποία θα γυρίσει πίσω με τον Γιάννη τον Μιχόπουλο να την επιστρέφει στον Δημήτρη τον Αρβανίτη. Αυτός θα διώξει την μπάλα στα πλάγια. Θα έχουμε τώρα τον Τσουμενή να είναι αυτός ο οποίος τελικά θα αφήσει την μπάλα στον Βασίλη τον Κουκορόση. Ο Τσουμενής για να εκτελέσει το πλάγι από τη δεξιά πλευρά. Όπως κινούνται οι παίκτες του Ηρακλείου στην επανάληψη. Τσουμενής με την μπάλα στα πόδια, άλλαξε την μπάλα. Ο Καλίτσας, ο Ισίδωρος ο Σκίκος που έκανε μια μπαλιά στον κενό χώρο, πολύ δυνατή μπαλιά. Ο Δημήτρης Αρβανίτης θα πέσει και θα μαζέψει την μπάλα. Τραντοφύλακας Ελευθερίου που σε ετοιμάζει τώρα να κάνει και το βολέ για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Μπαλά διεκδικείται στον αέρα, κερδισμένος ο Δημήτρης Μπόκος σε μια μονομαχία του με τον Απόλλωνα τον Σπανόπουλο. Κερδισμένος ο Ζένελη τώρα. Οι παίκτες του Ηρακλείου με τον Σκίκο, ο οποίος πέρασε την μπάλα για τον ένα σου του έγινε, δεν είναι επικίνδυνο, από τον Χρήστο τον Καλαμίδα. Η μπάλα που κατέληξε στον goalkeeper της ομάδας του της Ελευθερούπολης, τον Δημήτρη Αρβανίτη. Η μπάλα που διεκδικεί το Καλαμίδας είναι αυτός ο οποίος περνάει την παράλληλη παλιά για το σημείο που κινείται ο Μπαζλάρη, φίλες και φίλοι. Ο Μπαζλάρη προλαβαίνει την μπάλα πάνω στην πλάγια γραμμή από την αριστερή πλευρά. Για να δούμε αν θα βγει η σέντρα παράλληλα τώρα. Η μπάλα έφυγε από τον Αποστόλη το Δράκο. Ξανά ο Μπαζλάρη επιχειρεί να ξεφύγει. Έδιωξε και ο Έκτορας ο Καμπεράη. Προβολή σε προσπάθεια του Ντίνου. Η μπάλα πίσω στους παίκτες του Ηρακλείου. Με τον Βασίλη τον Κοκορόση να θέλει να περάσει μια κάθε την παλιά από τον άξονα. Κερδισμένος ο Χάρης ο Καρβουνιάρης, ο οποίος προωθεί την μπάλα για τον Ανδρέα τον Μάρκου. Ο Μάρκου με την μπάλα στα πόδια ξεφεύγει εντυπωσιακά. Εκεί όμως τον έκλεισε γρήγορα τόσο ο Βασίλης ο Κοκορόσης όσο και ο Ντίνος, με αποτέλεσμα να μην μπορέσει ο μέσος των γηπεδούχων να βγάλει την ομάδα του στην κόντρα. Ένα πλάγιο με τον Ανέσο Τζαβάρα το οποίο θα εκτελεστεί από την αριστερή πλευρά. Μεταξόπουλος διεκδικεί και κερδίζει μια μονομαχία από τον Ντίνο. Μια παράλληλη παλιά που θα γίνει. Η μπάλα στον
Ισίδωρο τον Σκίκο, ο οποίος έχασε την μπάλα. Έχουμε τον Έκτορα τον Καμπεράη από τη δεξιά πλευρά. Να περνάει μια παλιά για τον Αλέξα τον Δρυμονίτη. Δρυμονίτης με το ανάποδο πόδι από την δεξιά πλευρά. Αριστεροπόδαρος. Τώρα θα περάσει την πάσα για τον Μεταξόπουλο. Αυτός δεν κατάφερε να ξεπεράσει τους αντιπάλους του. Δυνατές μονομαχίες, κερδισμένος ήρθε και ο κεντρικός αμυντικός ο Πιτιγέ. Τόσο ο Πιτιγέ όσο και ο Κουκορώσης έχουν μια εξαιρετική παρουσία σήμερα. Μπροστά από την αιστεία του Δημήτρη του Ντούνη. Η Ελευθερούπολη που έχει αντιμετωπίσει τεράστια προβλήματα στο να ανοίξει τη συμπαγή αμυντική διάταξη των φιλοξενούμενων. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελέσει σε λίγο για την ομάδα της Ελευθερούπολης με τον Έκτορα τον Καμπεράη. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί 13ο λεπτό στην επανάληψη. Μία ακόμα αλλαγή που ετοιμάζει ο προπονητής της ομάδας του Ηρακλείου Σοβάδος, ο κύριος Λάζαρος Βαλεράς. Θα βγει από το παιχνίδι ο Ντίνος. Να δούμε ποιος είναι αυτός που θα περάσει. Η μπάλα τώρα στους γηπεδούκους με τον παλιά από το Φώτο Μεταξόπουλο για τον Χάρη τον Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης με την μπάλα στα πόδια. Δέχεται την πίεση από τον Βασίλειο Κοκορόση. Η μπάλα στον Σκέβη. Λάθος μπαλιά από το Σκέβη. Δεν μπόρεσε να βγει η ομάδα του Ηρακλείου από τον άξονα. Μια προσπάθεια λίγο νωρίτερα από τον Εφήβο τον Καλίτσα. Να ο Καλίτσας τώρα που κρατάει την μπάλα στα πόδια. Περνάει μια μπαλιά για τον Σκίκο. Η ομάδα του Ηρακλείου βγαίνει μπροστά επικίνδυνα με τον Μανώλη τον Τσουμενή. Ο Τσουμενής δεν πρόλαβε την μπάλα. Ένα πλάγιο το οποίο κερδίζουν οι γηπεδούχοι και θα το εκτελέσουν από την αριστερή πλευρά με τον Ανδρέα τον Μάρκου να αφήνει την μπάλα στον Σκέβη, τον Κλάουντιο Σκέβη. Κερδίζει μια μονομαχία ο Βασίλης ο Κουκορώσης από τους κορυφαίους για την ομάδα του Ηρακλείου. Έχουμε τώρα δυνατές μονομαχίες. Κερδισμένος ο Εμίλιος ο Ζένελη που γύρισε γρήγορα στην άμυνα των φιλοξενούμενων. Ο Μάρκου δίνει μάχες με τον επίσης εξαιρετικό σήμερα Πιτιγέ, ο οποίος έκλεισε χώρους, ήρθε σε βοήθεια και ο Εμίλιος ο Ζένελη. Το πλάγιο είναι το κέρδος για την Ελευθερούπολη. 1/4 απομένει ακόμα για να ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Αγωνία στο κατακόρυφο όσο πλησιάζουμε το τέλος του παιχνιδιού. Γκολ δεν έχουμε δει. Το 0-0 διατηρείται. Η Ελευθερούπολη που μπορεί να έχει μια πρωτοβουλία των κινήσεων αλλά δεν έχει καταφέρει να μπορέσει να ξεκλειδώσει την άμυνα των φιλοξενούμενων. Μια πάσα από τον Χάρη τον Καρβουνιάρη για τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Ξανά ο Καρβουνιάρης να χάσει την μπάλα και τώρα η ομάδα του Ηρακλείου μετά την πάσα του Καλίτσα για τον Τσουμενή. Ο Τσουμενής βρήκε στήριγμα ξανά στον Χρήστο τον Καλίτσα. Οι παίκτες της Ελευθερούπολης με τον Φώτη τον Μεταξόπουλο. Θα φύγει η μπάλα από τον Εμίλιο τον Ζένελη. Δυνατές μονομαχίες. Κερδισμένος ο Γιάννης ο Μιχόπουλος. Χάρης Καρβουνιάρης. Δίνει μάχες σε ένα φάουλ που καταλογίζει ο διαιτής. Ένα φάουλ που θα γίνει επάνω στον Αρμάντο τον Μπασλάρη, τον αμυντικό μέσο της ομάδας του Ηρακλείου. Στο δεύτερο ημίχρονο θα λέγαμε ότι το Ηράκλειο έχει ισορροπήσει στον αγώνα. Έχει καταφέρει να κερδίσει μέτρα στον αγωνιστικό χώρο ο Στέφανος ο Βασιλείου τώρα, ο οποίος θα περάσει την μπάλα για τον Μάρκο. Ο Βασιλείου από την αριστερή πλευρά σαν κρυφός κυνηγός καίνοντας τα πλάγια. Προσπαθεί να βρει χώρους για να βγάλει την μπάλα Λισέτρα, δεν έχει κάποια βοήθεια εκεί, τον έκλεισε εκεί ο Εμίλιος ο Ζένελη. Ένα πλάγιο είναι το κέρδος για την Ελευθερούπολη. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο από την αριστερή πλευρά. 16ο λεπτό στην επανάληψη. Σε ένα παιχνίδι που οι δύο ομάδες καταβάλουν μεγάλες προσπάθειες για να φτάσουν στη νίκη. Για να δούμε τώρα η μπάλα στα καρέ των φιλοξενούμενων. Βλέπετε τις μάχες που γίνονται. Τελευταία στιγμή ποιος άλλος, ο Σμπόκος ο Δημήτρης, που ήρθε ως τελευταία στιγμή ως και από μηχανής θεός, θα λέγαμε ως κεντρικός αμυντικός, ο αριστερός ακραίος αμυντικός του Ηρακλείου, να απομακρύνει την μπάλα. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από την αριστερή πλευρά. Ο Στέφανος Βασιλείου, ο οποίος περνάει την μπάλα
Για να δούμε τώρα αν θα γίνει κάποιο αξιόλογο σούτ από τους παίκτες της Ελευθερούπολης. Ένα σούτ τώρα από το Μεταξόπουλο, μεγάλη επέμβαση ξανά από τον Δημήτρη τον Ντούνη. Ο Ντούνης σε 4-5 μακρινά σούτς στη σημερινή αναμέτρηση έχει δείξει μεγάλη σταθερότητα και πολύ καλά στοιχεία goalkeeper. Ο Σμπόκος από την αριστερή πλευρά αφήνει τα αμυντικά του καθήκοντα, επιχείρηση να ξεφύγει, τον σταμάτησε εκεί με καθαρό τρόπο ο Έκτορας ο Καμπεράη που κέρδισε και το φάουλ. Ο δεξιός ακραίος αμυντικός των γηπεδούκων, ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει ο ίδιος από το φάουλ. Έχει περάσει το παιχνίδι ξανά ο Αλέξανδρος ο Μήτρου. Ο Μήτρου θα εκτελέσει το φάουλ αυτό. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει το παιχνίδι σε αυτό το τελευταίο τέταρτο που έχουμε περάσει. 17ο λεπτό στην επανάληψη, 13 λεπτά ακόμα αγωνίας. Ένα πλάγιο το οποίο θα κερδίσουν οι γηπεδούχοι. Έκτορας Καμπεράη θα πάει για να το εκτελέσει. Για να δούμε τώρα. Ήταν εκεί ο Μεταξόπουλος, δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Εξαιρετικός. Από την αριστερή πλευρά ο Σκίκος, ο οποίος ξέφυγε εντυπωσιακά. Για να δούμε τώρα. Μεγάλη ενέργεια. Μια παλιά στο κενό χώρο. Ήτανε συγγνώμη ο Μουσταφά που ξέφυγε εντυπωσιακά. Πέρασε την παλιά για τον Σκίκο. Όμως νωρίτερα ο διαιτητής έχει σταματήσει το παιχνίδι. Υπήρχε offside. Το 11 είναι ο Κατσόρη. Το 11, με το 11 στη φανέλα ήταν ο Κατσόρη λίγο νωρίτερα. Αυτός που έκανε την εξαιρετική ενέργεια για την ομάδα του Ηρακλείου. Και επιχείρηση, ο Κατσόρη και πάλι, πολύ γρήγορος, πολύ επικίνδυνος, μεγάλη ενέργεια ξανά. Η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων του Αρβανίτη. Να λοιπόν ο Κατσόρη στο δεύτερο ημίχρονο έχει περάσει και έχει δημιουργήσει κάποια προβλήματα στην άμυνα της Ελευθερούπολης. Ένας ταχύς και γρήγορος ακραίος επιθετικός για την ομάδα του Ηρακλείου. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Γιάννη τον Μιχόπουλο. Ξανά συνέχεια στο παιχνίδι. Δυνατές μονομαχίες, κερδισμένος ο Μπιτζόρης αν βλέπουμε καλά. Δυστυχώς οι Ελευθεροί που δεν έχουν νούμερα τα παιδιά στις φανέλες. Ο Μήτρου πέρασε μια παράλληλη παλιά για τον Μάρκου. Ο Μάρκου έψαξε να βρει στήριγμα στον Ντανιέλ Πάπα. Ξανά ο Σκέβη που έρχεται με πάθος και κερδίζει τη μονομαχία από τον αντίπαλό του, τον Τσουμενή λίγο νωρίτερα. Είναι η Μάκης ο Μεταξόπουλος. Εδώ ένα μαρκάρισμα αντικανονικό που έγινε πάνω στον εφήβο τον Καλίτσα. Ο Καλίτσας ο οποίος δέχτηκε το μαρκάρισμα από τον Σκέβη που πήγε άσχημα διεκδικώντας την μπάλα στον παίκτη της ομάδας του Ηρακλείου. Το φάουλ το οποίο θα εκτελέσει λίγο από τον Βασίλη τον Γκογκορόση. Γκογκορόση που εκτελεί τα στημένα για την ομάδα του Ηρακλείου. Η μπάλα για τον Μανώλη τον Τσουμενή. Αυτός πέρασε την μπάλα συνέχεια για τον Εμίλιο τον Ζενέλη. Η μπάλα γύρισε, απομακρύθηκε από τους παίκτες της Ελευθερούπολης. Για να δούμε τον Μεταξόπουλο, ο οποίος πέρασε μια μπαλιά για τον και πάλι ο Γκογκορόσης, ο οποίος κατάφερε γρήγορα να διαβάσει τη φάση. Δεν μπόρεσε λίγο νωρίτερα ο Πάπα να βγάλει την ομάδα της Ελευθερούπολης μπροστά. Ο Μεταξόπουλος σε μια προσωπική ενέργεια επιχειρεί να τα κάνει όλα μόνος. Ο Γκογκορόσης και πάλι όρθος στο ανάστημά του. Μεγάλη εμφάνιση από τον κεντρικό αμυντικό της ομάδας του Ηρακλείου. Από την αριστερή πλευρά ο Κατσόρη, ο οποίος επιχειρεί να βγάλει την ομάδα του μπροστά. Δεν έχει κάποια βοήθεια. Ένας εναντίον όλων θα λέγαμε. Μεγάλη ενέργεια εδώ από τον Κατσόρη. Βγαίνει εντυπωσιακά με τα πόδια, το σταμάτησε ο Δημήτρης Αρβανίτης. Να από το Ηράκλειο στο δεύτερο ημίχρονο που έχει αλλάξει τακτική. Βγαίνει γρήγορα στην κόντρα, δημιουργεί φάσεις. Και πλέον τα δεδομένα που σας έχουμε πει έχουν αλλάξει στο δεύτερο ημίχρονο. Πάνω κάτω η μπάλα. Η εικόνα του δεύτερου ημίχρονου δεν έχει καμία σχέση με το πρώτο ημίχρονο. Οι δύο ομάδες που ψάχνουν τον γκολ για να πετύχουν την νίκη που θέλουν. Να δούμε τόσο τώρα που έγινε και η μπάλα. Out, μεγάλη φάση, χαμένη ευκαιρία με τον Πιτζόρι. Βγήκε η Ελευθερούπολη μπροστά, όμως το σούτ από τον Πιτζόρι δεν ήταν καλό. Δεν κατάφερε να ανησυχήσει τον εξαιρετικό γκολκίπερ της ομάδας του Ηρακλείου, τον Δημήτρη Ντούνη. 10 λεπτά συν τις όποιες καθυστερήσεις κρατήσει ο διαιτητής για να ολοκληρωθεί αυτό το σπουδαίο παιχνίδι, το γειτονικό ντερμπι. Ελευθερούπολη, Ηράκλειο στο 0-0, αλλά ευκαιρίες που έχουν καθεί και για τις δύο ομάδες. Προσπάθεια τώρα
στον αέρα, κερδισμένη γηπεδούχη με τον Στέφανο τον Βασιλείου. Βασιλείου κρατάει την μπάλα στα πόδια. Βασιλείου άλλαξε, για να δούμε ο Πάπα. Το σουπ θα γίνει αδύναμο για να απειλήσουν οι γηπεδούχοι τον εξαιρετικό γκολκίπερ του Ηρακλείου, τον Δημήτρη τον Ντούνη. Ένα βολέ που θα γίνει από τον τερματοφύλακα της ομάδας του Ηρακλείου. Βλέπουμε τώρα τον Μιχόπουλο να διεκδικεί και να κερδίσει την μπάλα από τον Κατσόρη. Για να δούμε τώρα. Είδαμε τον Εζήρη να περνάει την μπάλα δεξιά για τον Μπιτζόρη. Το άνοιγμα που έγινε για τον Στέφανο τον Βασίλειο από τη δεξιά πλευρά. Ένα πλάγιο για την ομάδα της Ελευθερούπολης. Θα πάει να το εκτελέσει ο Έκτορας ο Καμπεράη. Όχι τελικά. Μια ακόμα αλλαγή έφυγε από το παιχνίδι ο Φίβος ο Καλίτσας. Πολύ καλός και αυτός το παιχνίδι. Θα περάσει ξανά στο παιχνίδι ο Σάρκα ο Αμαράλτο. Η ομάδα της Ελευθερούπολης στο προσκήνιο. Η ευκαιρία τώρα παρουσιάζεται για να βγει παράλληλη σέντρα. Απίθανη ευκαιρία ξανά για την γηπεδούχο ομάδα. Κακό το τελείωμα των παιχτών του Γιώργου του Πέτρου. Σε ένα παιχνίδι που η αγωνία κορυφώνεται για τα τελευταία 7 λεπτά που απομένουν. Διεκδικεί την μπάλα στον αέρα. Τρέχει ο Νεζήρης. Ακούτε και τους δύο προπονητές να φωνάζουν από τους πάγκους, να δίνουν οδηγίες σε ένα παιχνίδι που βαδίζει προς το τέλος του. Νεζήρης κερδίζει την μπάλα από τον άξονα. Νεζήρης κράτησε την μπάλα, την έχασε συνέχεια. Πολύ καλός. Για να δούμε τώρα η παράλληλη σέντρα που βγήκε από τον Σάρκα. Έψαξε να βρει τον Κατσόρη, ο οποίος αν έπαιρνε την μπάλα στα πόδια το σταμάτησε τελευταία στιγμή ο Μήτρου, φίλες και φίλοι. Αν έπαιρνε την μπάλα στα πόδια του ο Κατσόρη θα μπορούσε να δημιουργήσει προβλήματα στην άμυνα των γηπεδούχων. Να και πάλι ο Δημήτρης Μπόκος που κέρδισε την μονομαχία διαβάζοντας τη φάση από την αριστερή πλευρά. Ο αριστερός ακραίος αμυντικός των φιλοξενούμενων. Ο Σπόκος, ο οποίος θα βγάλει την παράλληλη σέντρα, η μπάλα θα κοντράρει και θα έχουμε το κόρνερ, φίλες και φίλοι. Το κόρνερ για το Ηράκλειο. Σε ένα παιχνίδι που η μπάλα παίζεται πάνω κάτω. Στο δεύτερο ημίχρονο. Ένα κόρνερ το οποίο δίνει τη δυνατότητα σε αρκετά παιδιά του Ηρακλείου να ανέβουν ψηλά και να πάρουν θέση μπροστά από την αιστεία του Δημήτρη του Αρβανίτη. Η αγωνία κορυφώνεται για τα τελευταία 6 λεπτά που απομένουν. Ένα κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί ψηλά παιδιά της ομάδας του Ηρακλείου έχουν πάρει θέση μπροστά από την αιστεία του Αρβανίτη για να εκμεταλλευτούν αυτό το στημένο το οποίο εκτελείται τώρα. Μπάλα θα φύγει από τα καρέ των γηπεδούχων και τώρα έχουμε τον Απόλλωνα, τον Σπανόπουλο να περνάει την μπάλα παράλληλα. Ανδρέας Μάρκου που έχει να αντιμετωπίσει τον Εμίλιο τον Ζένελη. Ο Ζένελη τρέχει και τον πιέζει. Για να δούμε τώρα τον Μάρκου, ο οποίος θα βγάλει την παράλληλη σέντρα. Και πάλι εκεί ο Σμπόκος. Ήρθαν σε βοήθεια οι παίκτες της ομάδας του Ηράκλειου, απομάκρυναν την μπάλα. Δυστυχώς δεν ξέρουμε ποιος είναι με το νούμερο 16 για την ομάδα του Ηρακλείου. Ο Καμπεράη, ο Έκτορας ο Καμπεράη έψαξε να βρει στήριγμα. Από την δεξιά πλευρά οι παίκτες της Ελευθερούπολης επιχείρησαν να συνδυαστούν, δεν τα κατάφεραν. Η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου και τώρα θα έχουμε τον Δημήτρο Σμπόκο. Να μην έχει λόγο να βιάζεται που θα πάει για να εκτελέσει ένα πλάγιο για το Ηράκλειο. Το δεύτερο ημίχρονο είχε σαφώς πιο γρήγορο ρυθμό σε σχέση με τον πρώτο. Η μπάλα η οποία θα πάει στους παίκτες του Ηρακλείου για να δούμε τώρα αν μπορέσει να περάσει μια κάθετη παλιά. Είδαμε τον Μπασλάρη, φίλες και φίλοι, από τον άξονα. Εντυπωσιακή προσπάθεια λίγο νωρίτερα από τον Επιτυγέ, ο οποίος απομάκρυνε την μπάλα. Τον Αλέξανδρο Πιτυγέ που μαζί με τον Βασίλη τον Κουκορόση είχαν μια εξαιρετική συνεργασία στο κέντρο της άμυνας των φιλοξενούμενων σήμερα. Με το κεφάλι έδιωξε την μπάλα στο βάθος του ο Έκτορας ο Καμπεράη. Ο αδερφός του ο Αλέξανδρος ο Καμπεράη που βρίσκεται στην εξέδρα του γηπέδου. Για να δούμε τώρα στην αναμέτρηση ένα
πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί. Σίγουρα η αλλαγή με τον Αρμάντο Κατσόρη να περνάει στο δεύτερο ημίχρονο και να αλλάζει τα δεδομένα. Η ομάδα του Ηρακλείου έγινε σαφώς πιο επιθετική. Δημιούργησε φάσεις μπροστά από την αιστεία του Δημήτρου Αρβανίτη. Να δούμε τώρα. Μια μπαλιά που βγήκε, δεν μπόρεσε εδώ. Η ομάδα του Ηρακλείου, μια μπαλιά από τον Εμίλιο το Ζένελη. Από τον άξονα βλέπουμε τον Βασίλειο Κογκορόση να επιχείρει να κάνει ένα σου την μπάλα που σταμάτησε στους παίκτες του Γιώργου του Πέτρου που πίεσαν ψηλά και πάλι ο Εμίλιος ο Ζένελη έψαξε να βρει τον Σάρκα, ο οποίος προλαβαίνει την μπάλα κοντά στη σημαία του κόρνερ και θα έχουμε ένα κόρνερ τώρα μετά την προβολή από τον Σκέβη. Ο Αμαράντος Σάρκα πρόλαβε την μπάλα, κέρδισε και το κόρνερ και τώρα θα έχουμε αρκετό κόσμο μπροστά από την αιστεία του Δημήτρη του Αρβανίτη για το κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί από τον Αρμάντο Μπασλάρη για την ομάδα του Ηρακλείου που άλλαξε τακτική στην επανάληψη, βρήκε χώρους μπροστά από την αιστεία του Δημήτρη του Αρβανίτη, δημιούργησε φάσεις και ισορρόπησε τον αγώνα. Ένα παιχνίδι που περιμέναμε να έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός γειτονικού ντέρμπι. Οι παίκτες των δύο ομάδων έβγαλαν πάθος στο γήπεδο, δημιούργησαν ευκαιρίες, έψαξαν τον γκολ. Να δούμε αν κάποια από τις δύο ομάδες καταφέρει να πετύχει τον γκολ για να πανηγυρίσει τη νίκη. Κακή εκτέλεση από τον Δημήτρη Σμπόκο που ήρθε από την απέναντι πλευρά. Δεν εκτέλεσε όπως θα ήθελε το κόρνερ σωστά. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Σκέβη. 2 λεπτά ακόμα για να ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Η μπάλα στον Γιάννη τον Μιχόπουλο που κινδυνεύει να τη χάσει. Τελευταία στιγμή ο Σκέβη ήρθε. Πίεσαν οι παίκτες της Ελευθερόπουλος, κατάφερε να διώξει την μπάλα με τον Μιχόπουλο. Μια δύσκολη στιγμή εδώ που προήλθε από το λάθος των γηπεδούχων. Πρόλαβε την μπάλα ο Σκέβη. Η μπάλα για τον Δρυμονίτη. Δρυμονίτης να ξεφύγει, τα καταφέρνει. Ξεπέρασε το μαρκάσμα του Εμίλιου του Ζένελη. Μια μπαλιά στον κενό χώρο για τον Μάρκο. Μάρκο ο οποίος δεν μπορεί να κάνει την τρίπλα επάνω στον Πιτιγέ. Τον Αλέξανδρο Πιτιγέ, ο οποίος έβαλε την προβολή διαβάζοντας την κίνηση του αντιπάλου του, παραχωρώντας το πλάγιο. Όλα αυτά πάμε για το τελευταίο 1,5 λεπτό στην αναμέτρηση. Το πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε από τον Νεζίρη. Μια έξοχη ενέργεια από τον Μάρκο, ο οποίος θα βγάλει και την παράλληλη σέντρα. Εκεί δεν υπάρχει το περιθώριο από τους παίκτες της Ελευθερόπουλος να κάνει το σούτ. Την μπάλα που μακρύθηκε γρήγορα και αποτελεσματικά. Τώρα ο Σμπόκος από την αριστερή πλευρά θα διώξει ψύχρεμα. Βιάζονται οι γηπεδούχοι, παίζουν στην έδρα τους, δεν έχουν καταφέρει να σκοράρουν. Είναι πολύ κοντά στο να χάσουν πολύτιμους βαθμούς κόντρα από μια ομάδα που έβγαλε πάθος στο γήπεδο. Έψαξε τον γκολ στην κόντρα η ομάδα του Ηρακλείου, έδωσε βαρύτητα στο αμυντικό κομμάτι, έπαιξε με πολυπρόσωπη αμυντική διάταξη και με πολλούς παίκτες στο κέντρο. Ένα φάουλ το οποίο θα γίνει τώρα επάνω στον αμυντικό μέσο, τον φιλοξενούμενο τον Αρμάντο τον Μπασλάρη, και αυτός συγκαταλέγεται στους κορυφαίους για την ομάδα του Ηρακλείου, όπως και ο Δημήτρης ο Σμπόκος εδώ που εκτέλεσε ένα φάουλ με δύναμη, μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Τελευταία 20 δευτερόλεπτα για να ολοκληρωθεί το παιχνίδι, χωρίς να ξέρουμε πόσα λεπτά καθυστερήσεων θα κρατήσει ο διαιτής ο Δημήτρης Παπουτσής σε ένα παιχνίδι που δύο οι ομάδες έψαξαν τον γκολ. Η Ελευθερία που ήταν καλύτερη στο πρώτο ημίχρονο ισορρόπησε τον αγώνα η ομάδα του Ηρακλείου στην επανάληψη. Είχε και κάποιες σημαντικές ευκαιρίες, κυρίως με την είσοδο του Κατσόρη. Το Ηράκλειο έγινε σαφώς πιο επιθετικό και σε μια-δυο περιπτώσεις ανησύχησε την αιστεία του Αρβανίτη. Όπως πηγαίνει το παιχνίδι, θα λέγαμε, το ισόβαλο αποτέλεσμα θα είναι το πιο δίκαιο, αφού οι γηπεδούχοι, αν και δημιούργησαν περισσότερες ευκαιρίες, δεν κατάφεραν να σκοράρουν και στο ποδόσφαιρο μετράει το γκολ και η ουσία και όχι οι ευκαιρίες που μπορεί να δημιουργούνται σε κάθε παιχνίδι. Τελευταίες στιγμές έχουμε περάσει τις καθυστερήσεις, υπάρχει μια μικρή διακοπή γιατί ήταν πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο λίγο νωρίτερα ο Κατσόρη. Ο Αρμάντο, ο Κατσόρη, ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Δημήτρη Σμπόκο. Για να δούμε αν στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού αλλάξει κάτι. Κέρδισε την μπάλα ο Αλέξανδρος.
ο Μήτρου και πάλι ο Κατσόρη, ο οποίος επιχειρεί να ξεφύγει. Εκεί τον σταμάτησε ο Γιάννης ο Μιχόπουλος, κεντρικός αμυντικός στο γήπεδο του διαιτητής. Μόλις τώρα θα στηρίξει για τελευταία φορά σε ένα παιχνίδι που δεν ανέδειξε νικητή στο ποδόσφαιρο αμφισβήτα. Από το πάθος που έβγαλαν στον αγωνιστικό χώρο οι παίκτες των δύο ομάδων. Ελευθερούπολη κόντρα στο Ηράκλειο μοιράστηκαν βαθμούς και εντυπώσεις και χαμένες ευκαιρίες αναμφισβήτα. 0-0 για την τρίτη αγωνιστική του πρωταθλήματος των Πέτρων για το Soccer Link. Και εδώ στο γήπεδο της Νέας Ιωνίας οι δύο ομάδες που θα φύγουν για τα αποδυτήρια. Δεν έχουμε κάτι να προσθέσουμε. Καλή συνέχεια τόσο στην Ελευθερούπολη που έχασε 2 πολύτιμους βαθμούς στην έδρα της, καθώς και για το Ηράκλειο που πήρε έναν πολύτιμο βαθμό μακριά από το σπίτι του. Η ομάδα εδώ του Ηρακλείου από την δεξιά πλευρά της εικόνας και από την άλλη πλευρά οι παίκτες της Ελευθερούπολης που φεύγουν από τον αγωνιστικό χώρο. Σε ένα παιχνίδι που ολοκληρώθηκε πριν από λίγο.